Αλέξανδρο τον ήξερα, είχα ακούσει μάλλον για εκείνον στο παρελθόν. Μόλις μου πρότεινε να δουλέψουμε μαζί, ενθουσιάστηκα πάρα πολύ και ειδικά όταν μου είπε και ότι οι υπόλοιποι συντελεστές όπως η κυρία Πιτακή, ο Πάνου ήταν εξαιρετικοί ηθοποιοί. Και η συνεργασία μας κύλησε μέσα σε ένα κλίμα απόλυτης ασφάλειας, γιατί είχα να κάνω με ταλαντούχους ανθρώπους που ήξεραν τι θέλουν. Without ή Miss Violence? Miss Violence και Without. Εγώ δεν αποποιούμε ποτέ το παρελθόν, ακόμα και των σκηνοθετών, όλων των σκηνοθετών, όλων των ηθοποιών, των καλλιτεχνών γενικότερα, γιατί το Without ήταν ένα πέρασμα για τα επόμενα που είναι καλύτερα και πιο εξελιγμένα. Αν θέλετε να εντάξετε τη δουλειά που έγινε σε κάποιο συγκεκριμένο πλαίσιο, θα θεωρούσατε πως ανήκει σε αυτό που πολλοί κριτικοί ονομάζουν νέο κύμα του ελληνικού κινηματογράφου? Όχι, σε καμία περίπτωση. Νομίζω ότι είναι μια απλή ταμπελίτσα, μια ανάγκη κατηγοριοποίησης και δεν έχει καμία σχέση με την ουσία. Καμία σχέση. Δεν το καταλαβαίνω καν αυτόν τον όρο. Τι θα απαντούσατε σε όλους αυτούς οι οποίοι ενδεχομένως πικρόχολα προσπαθούν να δημιουργήσουν μια συσχέτιση της δουλειάς του Αλέξανδρου Αβρανά με τις υπόλοιπες ταινίες του αντίστοιχου σύγχρονου ελληνικού κινηματογράφου, όπως αναφέρθηκε πριν στη συνέντευξη τύπου Άτεμπεργκ, Κοινόδοντα, Άλπης? Οι σοβαροί δημοσιογράφοι και κριτικοί κινηματογράφοι βλέπουν τον Αλέξανδρο ως αυτό που είναι και το Λάνθιμο ή την Τζαγκάρη ως ξεχωριστές προσωπικότητες. Μόνο εδώ στην Ελλάδα λίγο τα έχουμε κάνει όλα. Έχουμε μια ανάγκη για κατηγοριοποίηση. Αυτό νιώθω. Ως συντελεστής σε μια ταινία όπως το Miss Violence και γνωρίζοντας την κατάσταση που επικρατεί στην Ελλάδα, κυρίως στον οικονομικό τομέα, αντιμετωπίσετε υλικές δυσκολίες στην προσπάθεια πέρατος του έργου σας? Και αν ναι, ποιες ήταν αυτές? Φυσικά είχαμε πάρα πολλά προβλήματα. Τα χρήματα είναι ελάχιστα και το να κάνεις ταινία στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, φαντάζομαι, ειδικά στην Ελλάδα, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ο Αλέξανδρος όμως είναι εξαιρετικά επίμονος και πολλές φορές του υποσχέθηκαν χρήματα τα οποία δεν είδε ποτέ από διάφορους ανθρώπους που υπόσχονται συνήθως χρήματα. Αλλά ευτυχώς βρέθηκε ο Χρήστος Κωνσταντακόπουλος που μας βοήθησε και χωρίς αυτόν δεν θα την κάναμε την ταινία. Αλλά μόνο η επιμονή του Αλέξανδρου. Σε ένα νέο δημιουργό που αντιμετωπίζει τις ίδιες και ανάλογες δυσκολίες, τι θα προτείνατε για να καταφέρει να προχωρήσει μπροστά με το όνειρό του, με το έργο του ή με το project που έχει στο μυαλό του ή στα σκαριά? Να έχει πολύ υπομονή και πίστη. Είναι μια αρετή που πια και δικαιολογημένα τη χάνουμε, γιατί η ζωή μας είναι τόσο δύσκολη που πώς να επιμένεις. Η επιμονή και η πίστη, νομίζω, είναι οι λέξεις που θα πρότεινα. Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, λοιπόν, και σε αυτά τα πλαίσια συναντιόμαστε. Ποια είναι η γνώμη σας για το θεσμό, για τη διοργάνωση, πώς σας φαίνονται οι επιλογές φέτος, οι επιλογές των ταινιών? Δυστυχώς δεν έχω καταφέρει να δω καμία ταινία, παρόλο που τις ξεφυλίζω συνέχεια και λέω θέλω, αλλά δεν έχω προλάβει και έχω δει το αγαπώ του Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης και είναι μια μεγάλη γιορτή και μεγάλη χαρά που συμβαίνει. Πολύ μεγάλη χαρά. Ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας. Είστε καλά και καλή συνέχεια.